Ξέρετε τι να φυτεύετε αυτή την εποχή για να είσετε την παραγωγή σας. Η εποχή έχει grown στην παραγωγή μας. Κάθε εποχή έχει τα δικά της φυτά. Το χειμώνα φυτεύουμε κρυσταλλικά φυτά. Τα κρυσταλλικά φυτά είναι ανθεκτικά στο κρύο. Φυτεύουμε λαχανικά όπως το κουνουπίδι και το σπανάκι. Το σπανάκι είναι πλούσιο σε σίδηρο. Το κουνουπίδι είναι πλούσιο σε βιταμίνες. Φυτεύουμε επίσης ρίζες όπως το γογγίλι και το καρότο. Το γογγίλι είναι καλό για την πεπτική σας υγεία. Το καρότο είναι καλό για την οράση σας, η άνοιξη. Είναι η καλύτερη εποχή για να φυτεύσετε. Φυτεύουμε φυτά όπως το μαρούλι και το ρόκα. Το μαρούλι είναι δροσερό και νόστιμο. Το ρόκα έχει πικρή γεύση. Φυτεύουμε επίσης φυτά όπως το αγκούρι και το μελόνι. Το αγκούρι είναι καλό για την υγεία σας. Το μελόνι είναι πλούσιο σε βιταμίνες. Το καλοκαίρι είναι η εποχή των φρούτων. Φυτεύουμε φυτά όπως το πεπόνι και το ροδάκινο. Το πεπόνι είναι δροσερό και γλυκό. Το ροδάκινο είναι πλούσιο σε βιταμίνες. Φυτεύουμε επίσης φυτά όπως το τομάτα και το πιπέρι. Το τομάτα είναι καλό για την υγεία σας. Το πιπέρι είναι καλό για την πεπτική σας υγεία. Το φθινόπωρο είναι η εποχή της οδιάς. Φυτεύουμε φυτά όπως το καλαμπόκι και το σόργο. Το καλαμπόκι είναι καλό για την υγεία σας. Το σόργο είναι πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά. Φυτεύουμε επίσης φυτά όπως το κέικ και το γογγίλι. Το κέικ είναι καλό για την πεπτική σας υγεία. Το γογγίλι είναι καλό για την οράση σας. Η παραγωγή μας εξαρτάται από την εποχή. Κάθε εποχή έχει τα δικά της φυτά. Φυτεύουμε φυτά που είναι ανθεκτικά στην εποχή. Τα φυτά που φυτεύουμε πρέπει να είναι Τα φυτά που φυτεύουμε πρέπει να είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Η υγεία μας εξαρτάται από τα φυτά που τρώμε. Τα φυτά που τρώμε πρέπει να είναι καθαρά και ασφαλή. Η ασφάλεια των φυτών είναι σημαντική. Οι φυτικές μας ανάγκες εξαρτώνται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν θρεπτικά συστατικά. Τα φυτά που φυτεύουμε πρέπει να είναι ευκολόκαρπα. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν καλή απόδοση. Η καλή απόδοση εξαρτάται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν είναι καλή ποιότητα. Η καλή ποιότητα εξαρτάται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν καλή γεύση. Η καλή γεύση εξαρτάται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν καλή υγεία. Η καλή υγεία εξαρτάται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά που μας προσφέρουν καλή ζωή. Η καλή ζωή εξαρτάται από την εποχή. Φυτεύουμε φυτά για να ζήσουμε καλύτερα. Φυτεύουμε φυτά για να είμαστε υγιείς. Φυτεύουμε φυτά για να είμαστε ευτυχισμένοι. Φυτεύουμε φυτά για να ζήσουμε μια καλύτερη ζωή. Δείτε το επόμενο βίντεο μας για να μάθετε περισσότερα.